Καλησπέρα σας. Εδώ FamilyGR, αλλιώς Greek Mafia. Και σήμερα θα παίξουμε Skyblock. Ναι, είναι η καινούργια σειρά που θα αρχίσω. Θα το παίξω στο RFS, φαίνεται. Όχι, θα το παίξω, στο game θα παίξω βασικά. Μισό λεπτάκι να κάνω. Και ναι, είμαστε μέσα. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε Skyblock. Είμαστε στο lobby, όπου έχω 56 FPS, από τη βλέπω καλά. Λοιπόν, για να δούμε. Αυτό είναι το portal, το Race Wars. Λοιπόν, αλλάζουμε. Ναι. Κάνω βίντεο. Λοιπόν, είναι Slay Games, όχι Glowstone, μπα. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Survival, όχι. Και Pixel Cut. Πού είναι το Skyblock? Εδώ είναι Pixel Raid. Και ναι, τελευταίο του Skyblock, μπαίνουμε. Λοιπόν, πάμε στο Island. Η IP τους... τι γίνεται εδώ? Νομίζω είναι εξάπρα να κάνω. Κάποιος με τρόλα, Και ναι, λοιπόν, αρχίζουμε. Και ναι, μόνο σε μένα γίνονται αυτά. Που το wood είναι πλάγια. Αυτό ακριβώς, ναι, αυτό ακριβώς ήθελα game. Να είναι το wood πλάγια. Τέλος πάντων. Ώρα να δώσουμε λίγο wood. Μετά φτιάχνουμε το farm, cobblestone farm. Που συνήθως το κάνω λάθος και γίνεται obsidian. Ελπίζω να τα καταφέρω να το φτιάξω τώρα. Είδατε, πώς γίνεται αυτό, είδατε bugs. Αυτό ελπίζω να το δει ο Παντάκους. Το bug που έγινε τώρα. Λοιπόν, και ναι, κατάφερα και φτιάξα το καινούριο intro. Που μερικοί λέτε είναι κλεμμένο, δεν ξέρω βασικά ποιοι το λέτε. Επίτηδες το είπα, για να χαρείτε που το λέτε. Μισό λεπτό, άμα δεν πέσει τέτοιο θα τρελαθώ πραγματικά. Έπεσε και δεν το δω. Δύο. Το νησί είναι περίεργο, μην πέσω μόνο γιατί είναι τελειωμένα. Το νησί είναι κάπως περίεργο, λοιπόν θα βάλω ένα εδώ και ένα εδώ. Από κάτω ελπίζω να είναι σαν, ναι, από εδώ νομίζω είναι το bedrock. Θα το φτιάξω. Αυτό είναι ωραία. Θα σκάψουμε τώρα, βάζουμε λίγο την dirt. Δεν πρέπει να χάσω ούτε ένα dirt, γιατί άμα χάσω δεν μπορώ να βρω άλλο dirt. Και από ό,τι είδα προηγουμένως, μπορείς να κάνεις γειτονιά εδώ. Τι εννοώ με γειτονιά? Ότι άμα πάω και επεκτείνω λίγο το νησί πιο δεξιά, πιο αριστερά, θα βρω άλλα νησιά. Πολύ γαμάτο πραγματικά. Μισό λεπτάκι να φτιάξω το farm. Δεν ξέρω αν θα φτιάξω σωστά. Λοιπόν, θα βάλουμε ice εδώ. Άμα βάλω λάβα εδώ τώρα θα γίνει τέτοιο bedrock. Bedrock λίγο. Θα γίνει obsidian. Θα σκάψουμε εδώ πέρα. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι? Να βαράω και να βαράει το bedrock, γιατί εγώ συνήθως βαράω και δεν σταματάω να βαράω. Ελπίζω να μην γίνει. Το έφτιαξα. Ωραία. Κάτσε. Κόλλησα. Λοιπόν, τώρα τι θα μαζέψουμε. Λοιπόν, το επεισόδιο που θα φτιάξω θα είναι γύρω στα 10 με 15 λεπτά. Δεν ξέρω, εξαρτάται την όρεξη που έχω και τη φαντασία που έχω με τι θέλω να φτιάξω. Έχω σκεφτεί ένα περίπου πώς θα φτιάξω το island. Θα το κάνω με ορόφους. Είναι σαν να φτιάχνω πώς το λένε τώρα? Ξέχασα πώς το λένε. Enderman farm, ακριβώς. Το ψηλό. Τώρα θα φαρμάρουμε λίγο cobblestone. Δεν ξέρω, δεν θα κόψω τίποτα εγώ. Ό,τι θα κάνω θα το κάνω στο βίντεο. Και ξέρω είναι κάπως βαρετό να με βλέπετε να φαρμάρω cobblestone. Βασικά δεν ξέρω, παίζει να κάνω το farm εκτός βίντεο, δεν ξέρω, θα το δω. Προς το παρόν θα φαρμάρω στο βίντεο. Και θα μπει ακόμα μαζί μας, ακόμα ένα παιδί. Θα το γνωρίσετε αργότερα από ό,τι βλέπω. Από ό,τι ξέρω βασικά. Έλα. Λοιπόν. Άλεψε το. Από κάτω πάω και στοίχημα, άμα το ανοίξω θα πέσω. Το ξέρω. Όχι, μην πέσει. Λοιπόν, θα βάλω. Όχι, μην πέσω εγώ στο τέλος. Πάω και το κουμπά πάνω μου.
Θα βάλω αυτό εδώ πέρα. Ξέρω ότι είναι ψηλό άσχετος. Έτσι το έβαλα. Like a boss. Το αφήσω έτσι. Ψοφό, νερό, αέρας, αέρα. Λοιπόν, τώρα τι βάζουμε. Ανοίξω εδώ πέρα να φύγω. Μη μου φύγει το dirt, έχω χάσει ήδη ένα dirt. Όχι, μην πέσω. Άι! Όχι! Έλα καμάρι μου. Πάμε καμάρι μου, έλα μπορείς. Θα τα καταφέρεις, έλα πάμε. Και ένα και δύο και το έβαλα. Τι θα μου τελειώσει το κομπλιστόν. Κάτσε φαρμάρω λίγο κομπλιστόν, ελπίζω να μην πέσει κάτω. Που θα βουτάω να το παίρνω. Τώρα πόσο χρειάζομαι, 3 κομπλιστόν. 1 2. Και με έχω γυρίσει από τις εξετάσεις και νησιτάζω τώρα και δεν ξέρω πως τραβάω το βίντεο, δεν ξέρω γιατί μιλάω έτσι. Τέλος πάντων, δεν ξέρω τι παίζει, είμαι πολύ κουρασμένος, δεν ξέρω. Έγραφα 2 μαθήματα, να καταλάβετε που είναι αντίστοιχα, έγραφα 2 μαθήματα. Πεθαίνω της πείνας. Όχι στο game, γενικά πεθαίνω της πείνας. Μισό λεπτό να ανοίξω εδώ πέρα το επεκτείνω. Τι άλλα. Λοιπόν, ξέρετε τι θα κάνω. Θα μου λέτε εσείς objective, τι θέλετε να κάνω στο Skyblock. Τι να χτίσω. Γιατί άμα να χτίζω μόνος μου, θα χτίζω και δεν θα τελειώνω. Αυτό κατούρισα. Αυτό πως, δεν ξέρω πως το φωνάζουνε. Όχι πάλι! Ψοφώ! Έλα, μην ψοφήσεις! Σπάσε ρε άμα... Έζησα! Ναι! Τώρα πού πάει αυτό? Άνοιξα τρύπα. Κάτσε, πρέπει να το κλείσω αυτό. Πώς το κλείνεις, όχι! Ναι. Και μου τελείωσε πάλι. Αργότερα θα κάνω ένα farm τεράστιο. Θα κάνω τριπλό farm μάλλον. Γιατί δεν ξέρω πιο εύκολα farm με τριπλό farm νομίζω. Χρησιμοποιώ το πρόγραμμα OBS, το οποίο δεν ξέρω, είναι πολύ καλό, πολύ πιο καλό το Fraps, αλλά όταν κάνω το render δεν ξέρω, κάποιο πρόβλημα υπάρχει με εμένα. Δεν ξέρω να κάνω πολύ καλά render ακόμα και ίσως καταφέρω και μάθω στο μέλλον. Θα μου δώσετε και εσύ φυσικά. Θα μου στέλνετε, αν δεν βαριέστε, θα μου στείλετε κανένα video response το πώς να κάνω ένα καλό render. Βασικά θα ψάξω tutorial, μην μου στείλετε, θα το είπα, επίτηδες το είπα, για να τρέξει την προσοχή σας. Λοιπόν, αυτό το κλείσαμε. Θα κλείσουμε εδώ πέρα. Άμα ακούσετε κανένα background, είναι ο ηλίθιος αδερφός μου. Τώρα τι κάνω? Έλα! Δεν ξέρω γιατί το βάζω έτσι. Όχι, τι έγινε τώρα, τρύπα έχει? Σπάσε! Δεν ανοίγει. Τέλος πάντων, θα βάλω μπλοκ εδώ πέρα και βλέπουμε. Και μου λέτε, αργότερα έχω σκεφτεί, θα χτίσω ολόκληρη αυτοκρατορία, πραγματικά αυτοκρατορία. Αυτή είναι η πρώτη σειρά που φτιάχνουμε, Skyblock, η πρώτη βασικά γενικά σειρά. Μην ψοφήσω. Σπάσε. Εντάξει. Σπάσε! Ζωγονάζε εδώ! Γίγε δεν τρώω. Όχι! Μην ψοφήσω. Λοιπόν, ακούγομαι καλό στο ρίγο, δεν ξέρω τι έχω πάθει, έχω πιει monster. Μου χορηγήσανε monster, ταυρίνι, καταλαβαίνετε τι μου κάνουν, ντόπες μου δίνουνε. Ντόπες για να τραβάω βίντεο. Φανταστείτε που καταντήσαμε να μου δίνουν ντόπες. Λοιπόν, εγώ βαρέθηκα αυτό το στόνα με το wooden. Άντε bye. Bye είπαμε. Άντε bye. Λοιπόν, κάτσε να μην χάσουμε τον κουβά. Αυτά μέσα, έχουμε καρπούζι. Θα το φάω ή θα κάνω τέτοιο φαν? Θα κάνω φαν. Λοιπόν, θα χρειαστώ 1-2. Πάρ' τα όλα. Ναι, θα κάνω sticks.
Όχι κουμπί, sticks, ναι. Χρειάζεται μια τσάπα. Κάνουμε... Τσάπα, δεν ξέρω πως αλλιώς λέγεται. Stone pickaxe, να το. Λοιπόν, τώρα εμείς θα φτιάξουμε το φάρμα εδώ πέρα. Βασικά δεν ξέρω πώς θα το φτιάξω το φάρμα. Θα σπάσω εδώ πέρα και θα το φτιάξω εδώ το φάρμα. Αλλά πρέπει να χρειαστεί και άλλο μπλοκ. Α, ευτυχώς. Κάτσε, γιατί θα ψοφήσω. Βάζω αυτό και περιμένω να μεγαλώσει. Μετά από 5 χρόνια εδώ πέρα ο Mafia περιμένει ακόμα να μεγαλώσει. Και ακόμα μεγαλώνει. Τέλος πάντων, σκάφουμε. Λοιπόν, το βίντεο έχει φτάσει στα 11 λεπτά, λέω να το κόψω κάπου εδώ. Ωραία. Αυτό ήταν το πρώτο επεισόδιο. Ελπίζω να σας άρεσε. Γράψτε μου στα comment αν θέλετε να το συνεχίσω ή να το σταματήσω. Α, και πάλι θα το ακούσω, θα το συνεχίσω εγώ. Δεν ξέρω τι λέτε. Τέλος πάντων. Λοιπόν, γεια σας!